και φίλοι, γεια σας. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκπομπή του Ταξίδι της Ζωής. Έχουμε την τιμή και τη χαρά στο σημερινό μας ταξίδι ζωής να έχουμε συνοδοιπόρο μία διακεκριμένη σχεδιάστρια μόδας, η οποία είναι Ελληνίδα και ζει στο Λονδίνο, η κυρία Χριστίνα Χρυσάνθη Φαρμάκη. Γεια σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χρυσάνθη. Να είστε καλά, ναι. Χρυσάνθη. Ο πολλής κόσμος με ξέρει Χριστίνα από την προηγούμενη ζωή, όπως λέω εγώ. Την οποία θα αναλύσουμε εμείς διαισθητικά. Λίγα λόγια, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ πίσω. Και πια ήθελα σε αυτό το καινούριο μου ξεκίνημα να βγω και να χρησιμοποιήσω το βαφτιστικό μου, το πραγματικό μου όνομα, το οποίο είναι Χρυσάνθη. Και το brand που έχω είναι το Χρυσάνθη Φαρμάκη Creations. Οπότε, Χρυσάνθη, γιατί τους καλλιτέχνηδες και τους ανθρώπους που ασχολούνται με τη μόδα συνήθως απευθυνόμαστε με το μικρό τους όνομα. Πιστεύετε στο πεπρωμένο, πιστεύετε ότι ο άνθρωπος από την ώρα που γεννιέται ακολουθεί τη διαίσθησή του και τα χνάρια στη ζωή του, γιατί εσείς είστε μια γυναίκα διαισθητική. Γιατί αν δεν είχατε ασχοληθεί με το σχέδιο, με τη μόδα, θα είχατε ασχοληθεί με κάτι άλλο καλλιτεχνικό. Είτε με το τραγούδι, είτε με το χορό, με το θέατρο. Γενικά, η μυστική γλώσσα του σώματός σας δηλώνει έναν άνθρωπο ο οποίος γεννιέται και κουβαλάει το καλλιτεχνικό μέσα του και στην πορεία της ζωής του αυτό βγαίνει στην επιφάνεια. Είναι ακριβώς όπως το λέτε. Όλη μου τη ζωή έκανα κάτι καλλιτεχνικό. Σήμερα, φίλες και φίλοι, η εκπομπή μας θα έχει κάτι ξεχωριστό. Θα ασχοληθούμε με τα ταλέντα της αγαπητής και φίλης σχεδιάστριας μόδας, της κυρίας Χριστίνας, αλλά θα ασχοληθούμε και με το δικό της διαισθητικό ταξίδι ζωής. Αγαπητή Χρυσάνθη, η ζωή σας είχε περίεργους κύκλους και περάσατε από πολλές συμπληγάδες πέτρες. Αλλά τα τελευταία 10 με 12 χρόνια ηρέμησε η ζωή σας, μπορώ να πω τα τελευταία 8 χρόνια, βρήκατε το λιμάνι σας, στέκεστε σωστά στα πόδια σας και προχωράτε. Υπήρξε μια περίοδος που σας χτυπούσαν πολύ άνεμοι στο επαγγελματικό σας κομμάτι. Και όχι μόνο. Ξεκινήσατε αρχικά με το χορό, σκεφτήκατε το θέατρο, το τραγούδι, την κλασική μουσική, το πιάνο και όλα αυτά τα πράγματα από τη μια τα σκεπτόσασταν, από την άλλη τα αφήνατε. Στο τραγούδι, δυσκολίες πολλές, 1,5-2 χρόνια ένα άνοιγμα, μετά πάλι πρόβλημα και ξανά και ξανά και ξανά και φτάσατε τα τελευταία 7 χρόνια, θα έλεγα, να πατάτε σταθερά τα πόδια σας κάτω και σιγά σιγά να ηρεμείτε. Και αυτή η ηρεμία υπήρχε τα τελευταία 4 χρόνια πιο έντονα. Και τίποτε στη ζωή μας δεν είναι τυχαίο. Η Αγγλία για σας δεν είναι ένα μέρος που βρεθήκατε. Είναι κάτι που σας συντροφεύει από προηγούμενες ζωές. Και πριν σας αναλύω διαισθητικά και σας μιλήσω διαισθητικά, γιατί καθόλου το ταξίδι που θα έχουμε σήμερα μαζί σας θα μιλήσουμε διαισθητικά για πάρα πολλά θέματα που ίσως να μπορείτε να τα επαληθεύσετε, ίσως να σας δημιουργήσω πολλές απορίες στο μυαλό σας, αλλά θα ήθελα να μοιραστώ την εμπειρία σας πώς ξεκίνησε η σχέση σας με τη μόδα. Υπήρχε κάτι στην παιδική σας ηλικία που σας ενέπνευσε να ακολουθήσετε αυτό το δρόμο? Όντως, σε πάρα πολλά από αυτά που είπατε είστε μέσα, που λέμε. Έχετε δίκιο. Τώρα στο διατάφτα, στην τελευταία ερώτηση, από 14 χρονών που έβλεπα τη μαμά μου να ράβει αυτοδίδακτη στην παλιά της υπέροχη ραπτομηχανή, άρχισα κι εγώ να αγαπώ και να πειραματίζομαι πάνω στη ραπτομηχανή. Και από 14 χρονών ράβω. Σιγά σιγά λοιπόν, οποιοδήποτε ταλέντο έχουμε στη ζωή μας, το εξελίσσουμε εάν θέλουμε. Έτσι κι εγώ
γινόμουν συνέχεια και καλύτερη σε αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά δεν ήταν όμως και το μόνο που μου άρεσε πολύ. Γιατί ως καλλιτέχνης μου άρεσε να κάνω πάρα πολλά καλλιτεχνικά πράγματα, όπως το τραγούδι που το άφησα πριν από 20 χρόνια για να αφοσιωθώ στην οικογένειά μου και στα παιδιά μου. Κατόπιν βγήκε στην επιφάνεια το άλλο μου ταλέντο που μου έχει χαρίσει ο Θεός, τη ζωγραφική. Και ζωγράφισα πάρα πολλούς πίνακες, κάτι που στην παρούσα φάση δεν έχω χρόνο να το κάνω. Περισσότερο τοπία? Όχι μόνο. Οτιδήποτε. Ακόμα και προσωπογραφίες. Θα ασχολιόμουν λοιπόν σε άλλη φάση με τη διακόσμηση, που να εμπεριέχει και τη ραπτική μέσα. Και πάνω απ' όλα η μεγάλη μου λατρεία από μικρό παιδί ήταν το όμορφο στυλ στη γυναίκα. Το όμορφο στυλ. Και όταν λέω όμορφο στυλ και ωραίο ντύσιμο, εννοώ κάτι συγκεκριμένο. Εννοώ να είναι η γυναίκα ντυμένη, χωρίς να προκαλεί αρνητικά, αλλά να τραβάει τα βλέμματα και να μην ξεχνιέται. Ακόμα κι αν δεν χρειάζεται να δώσουμε μία ολόκληρη περιουσία για ένα ρούχο, ένα outfit, μπορεί με λίγα χρήματα, εάν θέλουμε να είμαστε κομψές, να δημιουργήσουμε μια πάρα πολύ ωραία και κομψή εμφάνιση. Ποτέ λοιπόν δεν έφυγε από το μυαλό μου αυτή η αγάπη. Από την εμπειρία που έχετε, τα χρόνια που ασχολείστε σαν σχεδιάστρια μόδας. Δεν είναι πολλά. Είμαι μόλις 1 χρόνο με τον brand μου. Απλά ήταν στο μυαλό μου πολύ καιρό. Πριν 4 χρόνια. Και πριν 7 χρόνια καταλήξατε αυτή τη στιγμή και ηρεμήσατε στο οικονομικό επαγγελματικό κομμάτι. Ναι, θα μπορούσα να πω ναι. Ποιες γυναίκες, από ποιες χώρες έχετε τη γνώμη ότι ντύνονται σωστά και ασχολούνται σωστά με τον ντύσιμό τους? Λίγο απροετοιμάστη με πιάνετε σε αυτό. Γιατί στην Αγγλία οι άνθρωποι... Στην Αγγλία που είναι λίγο δύσκολο. Είμαι μία εδώ, μία εκεί. Στην Αγγλία, ναι, δεν θα μπορούσα να πω ότι οι Αγγλίδες ντύνονται ωραία. Δεν νομίζω ότι προσέχουν ιδιαίτερα την εμφάνισή τους. Ίσως και γι' αυτό οι μεγάλοι σχεδιαστές δεν προέρχονται και πολλοί σχεδιαστές δεν προέρχονται από την Αγγλία. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, δεν το έχω ψάξει. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι και μόνο η Αγγλία που έτσι χωλένουν, ας πούμε, στην εμφάνιση οι γυναίκες. Πέραν αυτού, θαυμάζω πάρα πολύ κάποιες γυναίκες, οι οποίες όμως είτε βοηθούνται από ένα στυλίστα, διότι είναι πάρα πολύ ευκατάστατες, που σημαίνει ότι ακόμα και αν δεν έχουν αυτές την ικανότητα να κομποζάρουν και να διαλέξουν ένα ωραίο ντύσιμο, θα έχουν τον στυλίστα. Αλλά πραγματικά υπάρχουν κάποιες γυναίκες ανά τον κόσμο. Αλλά δεν χρειάζεται να είναι οπωσδήποτε μία γυναίκα πλούσια. Όπως είπα και πριν, αρκεί να θέλουμε να είμαστε κομψές και ωραία ντυμένες. Γιατί είναι σημαντικό, η εμφάνιση κατ' εμέ είναι διαβατήριο. Ποια είναι η άποψή σας για τις Ελληνίδες γυναίκες ή για τις Κύπριες γυναίκες, μια που η εκπομπή μας πάει σε αυτές τις χώρες? Έχω την εντύπωση ότι οι Κύπριες είναι ένα σκαλοπάτι πιο πάνω από τις Ελληνίδες στο θέμα της εμφάνισης και του ντυσίματος. Αλλά και οι Ελληνίδες όμως κάθε χρόνο γίνονται, πιστεύω, και καλύτερες. Είναι και η φυσική ομορφιά τους ως Ελληνίδα μεσογειακή γυναίκα και πιστεύω ότι ναι, πιστεύω ότι είναι σε καλό δρόμο όσον αφορά τη μόδα και την εμφάνιση. Είμαι αρνητική στο να είμαστε fashion victim. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να ακολουθώ το fashion ή να δημιουργήσω fashion. Θέλω να δημιουργήσω στυλ. Ούτε θέλω να παραδειγματίζομαι και να αντιγράφω και να ακολουθώ πιστά ποιο χρώμα θα ισχύει, θα είναι στην χειμωνιάτικη σεζόν. Δεν με απασχολεί καθόλου. Θέλω πραγματικά να έχω τη δική μου ταυτότητα. Ποια είναι η άποψή σας για τις Γαλλίδες γυναίκες? Οι
Οι Γαλλίδες και οι Ιταλίδες νομίζω ότι είναι το νούμερο 1, πραγματικά. Δέχεστε την προηγούμενη ζωή, δέχεστε ότι σε μια προηγούμενη ζωή μπορεί να ήσασταν μια Γαλλίδα γυναίκα ή μια Ιταλίδα και να ακολουθείτε χνάρια, ανάμνηση μιας προηγούμενης ζωής και σε αυτή τη ζωή σας ασχοληθήκατε με το τραγούδι και με τη μόδα? Ναι, το δέχομαι και πραγματικά θα ήθελα να το ψάξω και λίγο περισσότερο. Είμαι περίεργη, με τρώει περιέργεια. Τι σας οδήγησε να φύγετε από την Ελλάδα, γιατί μένετε το περισσότερο διάστημα στο Λονδίνο? Βέβαια, ασχολείστε με τη μόδα στην Ελλάδα, πάρα πολλοί σας συναντούν, πάρα πολλές Ελληνίδες φοράνε τα σχέδιά σας και τα ρούχα σας. Αυτό το βλέπουμε σε πάρα πολλές συναντήσεις που έχουμε, σε events στην Αθήνα. Κοιτάξτε, στο Λονδίνο και στην Αγγλία βρέθηκα περισσότερο για τα παιδιά. Επειδή έχουν την αγγλική υπηκότητα και ήταν πολύ πιο εύκολο να ακολουθήσουμε αυτό το εκπαιδευτικό σύστημα που είναι, νομίζω, παγκοσμίως γνωστό ότι είναι από τα καλύτερα εκπαιδευτικά συστήματα. Επομένως, επωφεληθήκαμε της βρετανικής υπηκότητας και όταν είμαι στο Λονδίνο είμαι περισσότερο για τα παιδιά. Μπορώ να πω για την κόρη μου περισσότερο τώρα, γιατί ο γιος μου έχει φύγει, έχει αυτονομηθεί, ας πούμε, είναι στο πανεπιστήμιο. Αλλά νομίζω ότι σύντομα θα επανέλθω πολύ περισσότερο εδώ. Πώς ήταν η εποχή πριν το Brexit στην Αγγλία και πώς είναι τώρα, σε οτιδήποτε έχει σχέση με τα ρούχα, με τη δουλειά σας? Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω καταλάβει καμία διαφορά. Πιστεύω ότι το Brexit, επειδή δεν εισάγω στην Αγγλία, το Brexit έχει αγγίξει περισσότερο άλλους κλάδους. Εγώ δεν έχω καταλάβει κάτι. Είμαι 6 χρόνια, αλλά δραστηριοποιούμε περισσότερο στην Ελλάδα. Επομένως, επειδή πηγαίνω έρχομαι πολύ συχνά, ό,τι κάνω, το κάνω αρχικά από εδώ. Και επειδή είμαι πολύ φρέσκια, όπως είπα, είμαι μόλις 1 χρόνο σε αυτό το χώρο, σιγά σιγά είμαι της άποψης αργά και σταθερά βήματα. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες διαφορές που έχετε παρατηρήσει στη βιομηχανία της μόδας μεταξύ της Ελλάδας και του Λονδίνου? Κοιτάξτε, το Λονδίνο επειδή είναι μια χώρα πολύ δυνατή οικονομικά, σίγουρα υπάρχουν άλλες ποιότητες, άλλη δουλειά, αλλά όχι ότι δεν μπορεί να το κάνει ένας Έλληνας με Ελληνίδα αυτό. Απλά είναι οι χώρες οικονομικά λίγο διαφορετικές. Όταν πηγαίνετε στα μαγαζιά στο Λονδίνο, που δεν πάω συχνά στο Λονδίνο, διότι μένω εκτός. Ναι, που είναι συνήθως και τα μαγαζιά αυτά υπάρχουν και στην Ελλάδα. Το Zara, όλα αυτά τα μαγαζιά. Ναι, ναι. Και παίρνετε να δοκιμάσετε ένα ρούχο ή να δείτε την υφή ενός ρούχου. Εσείς τι σκέψεις κάνετε και πώς σχεδιάζετε μετά τα δικά σας ρούχα και επιλέγετε τα δικά σας υφάσματα? Κάθε χρόνο βγαίνουν καινούρια υφάσματα. Επομένως, με ένα δειγματισμό μπορούμε να καταλήξουμε τι μπορεί να μας κάνει, σαν να λέμε, κλικ εκείνη την ώρα. Συνήθως, όταν έχω ένα υφάσμα, το βάζω πάνω στην κούκλα και το βγάζω μουλάζ. Λέγεται μουλάζ όταν το δημιουργείς πάνω στην κούκλα. Κατόπιν διαλέγεις ανάλογα με το τι θέλεις, με το κόστος, με το τι ρούχο θέλεις να σχεδιάσεις και ποιο ύφασμα ταιριάζει στο κάθε ρούχο. Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσεις ένα ύφασμα που θα κάνει για παλτό να το χρησιμοποιήσεις σε φούστα. Συν του ότι έχω δικά μου ντεσέν. Η καλοκαιρινή κολεξιόν που θα κυκλοφορήσει τώρα από Φεβρουάριο και μετά, τα σχέδια είναι εξ ολοκλήρου δικά μου, συνεργαζόμενοι με μία graphic designer που δεν κυκλοφορούν αλλού, είναι καθαρά δικά μου. Και ποια είναι τα ρούχα, τα χρώματα της μόδας για το 2025? Δεν το ξέρω και δεν το ψάχνω.
θέλω να ακολουθήσω και να φτιάξω τη δική μου ταυτότητα χωρίς να επηρεάζομαι από τίποτα. Δεν με απασχολεί το τι χρώμα θα κυκλοφορήσει, ούτε το τι σχέδιο από άλλους. Παίζει ρόλο η διαίσθηση. Βεβαίως. Σε μια σχεδιάστρια μόδας. Δηλαδή, αν έχετε 10 γυναίκες, παράδειγμα, μπορείτε να δείτε ότι σε αυτή τη γυναίκα ταιριάζει αυτό, σε αυτή τη γυναίκα ταιριάζει εκείνο, αυτό το χρώμα. Ακριβώς όπως το λέτε. Ναι, ακριβώς όπως το λέτε. Και από την εμπειρία που έχετε, είστε της γνώμης ότι στην Ελλάδα υπάρχει το έδαφος για να κάνετε σχέδια καινούργια και να πραγματοποιήσετε τα επαγγελματικά σας όνειρα. Στην Ελλάδα οι άνθρωποι διψάνε, οι Ελληνίδες διψάνε να βρουν σχεδιάστριες μόδας και να φέρουν καινούργια σχέδια που να τα φορέσουν. Γιατί σε όλα τα μαγαζιά υπάρχουν ακριβώς τα ίδια. Αχ, γι' αυτό σας λέω ότι δεν θέλω να μοιάσω και δεν θέλω να αντιγράψω, δεν θέλω να παραδειγματιστώ τι κυκλοφορεί, τι δεν κυκλοφορεί. Γι' αυτό ακριβώς. Ενώ σε παλιότερες εποχές υπήρχαν σχεδιαστές μόδας που κάνανε ξεχωριστά σχέδια. Δηλαδή, υπήρχε μια γυναίκα που ντυνόταν στο κατάστημα αυτό από τον τάδε σχεδιαστή. Ήταν κάτι διαφορετικό. Η άλλη γυναίκα αυτό το σχεδιαστή. Ενώ τη σημερινή εποχή, ιδίως τα τελευταία χρόνια, μετά την πανδημία του κορονοϊού, συνήθως βλέπουμε τα ίδια και τα ίδια με μικρές παραλλαγές. Ναι, αυτό είναι το πολύ αρνητικό, ότι οι γυναίκες δεν προσπαθούν να φτιάξουν το δικό τους στυλ, θέλουν να μοιάσουν στη μία και στην άλλη. Το οποίο αυτό δεν είναι καλό, διότι δεν αποκτούν τη δική τους ταυτότητα. Συνεπώς, δεν αφήνουν το άρωμά τους εκεί που θα πάνε, εκεί που θα βρεθούν. Έχετε σκεφτεί να κάνετε ένα ατελιέ στην Ελλάδα, δηλαδή να κάνετε και ένα κατάστημα στην Ελλάδα με το όνομά σας? Βεβαίως, θα ήταν ευχής έργων, αλλά όλα θα πρέπει να γίνουν σιγά σιγά. Σε ποια περιοχή? Κηφισιά, Κολονάκι, γιατί υπάρχουν συγκεκριμένοι χώροι. Ναι, θα μου άρεσε η Κηφισιά, η Κολονάκι, η Φιλοθέη, η Ψυχικό, κάπου εκεί, η Γλυφάδα. Αυτές οι περιοχές νομίζω ότι ταιριάζουν στο δικό μας brand. Είμαι της γνώμης ότι όσο κοντά μένει ένας άνθρωπος, τόσο κοντά πρέπει να είναι και ο χώρος του. Ναι. Δηλαδή Φιλοθέη είμαι της γνώμης όχι, Ψυχικό όχι. Δηλαδή πρέπει η Κηφισιά, η Κολονάκι, το πιο καλύτερο είναι το Κολονάκι, το κέντρο. Το ενεργειακό, το ενεργειακό της Αθήνας, γιατί παίζει ρόλο η ενέργεια και παίζει ρόλο σε ένα κατάστημα τι ήταν πριν, τι είναι και τι θα είναι. Δηλαδή κάθε άνθρωπος όταν ξεκινάει και κάνει ένα βήμα επαγγελματικό πρέπει να έχει καλό ενεργειακό feng shui σημείο ο χώρος για να πετύχει. Δηλαδή η χωροενέργεια και η ιοενέργεια είναι το α και το ω. Γι' αυτό τα μεγαλύτερα καταστήματα στον κόσμο είναι σε συγκεκριμένες περιοχές. Παράδειγμα, στη Νέα Υόρκη, στην 5η Λεωφόρο, στο Κολονάκι, στην Αθήνα, στο Κολονάκι, στο Λονδίνο, στην Oxford Street. Δηλαδή υπάρχουν συγκεκριμένοι χώροι που τραβάνε ενεργειακά τους ανθρώπους. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σας. Και το κυριότερο, Χρυσάνθη, ο άνθρωπος είναι η δύναμη. Δηλαδή σε ένα χώρο μπορεί να είναι ο χώρος στο σπίτι σας, σε ένα επαγγελματικό χώρο. Όλοι οι άνθρωποι κυνηγούν το άτομο, την ενέργεια του ανθρώπου, τη δημιουργικότητά του, το ταλέντο του. Ναι. Και μετά το συγκεκριμένο σημείο. Έτσι εξηγείται ότι πολλές επιχειρήσεις επαγγελματικές έχουν ευμάρεια και προχωράνε πολύ καλά και έχουν οικονομική ευμάρεια και έχουν επιτυχία, και πολλές επιχειρήσεις δεν προχωράνε και έχουν οικονομική κατολίσθηση. Ναι. Παίζει σημαντικό ρόλο το ενεργειακό πεδίο. Το πιστεύω απόλυτα αυτό, και εκτός από τον χώρο, πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου απόλυτα κιόλας, ότι είναι και το ποιοι άνθρωποι είναι δίπλα σου, γιατί αυτοί θα βγάλουν επίσης την κατάλληλη ενέργεια. Είμαι της γνώμης, σαν διαισθητική συμβουλή, χρειάζεται το ταλέντο σας, το καλό φθηνό ρούχο, σημαίνει η πηγή του υφάσματος, γιατί ένα ρούχο μπορεί να το αγοράσεις από ένα κατάστημα 5 ευρώ και από ένα άλλο κατάστημα 100 ευρώ. Και είναι το ίδιο. Στην ουσία είναι το ίδιο ρούχο.
Και παίζει ρόλο και πώς αυτή τη στιγμή υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι καταλαβαίνουν και τους τραβάει το σχέδιο αυτό και το αντιγράφουν. Συμφωνώ. Παίζει σημαντικό ρόλο. Ναι. Η δεξιότητα και η διαίσθηση μιας σχεδιάστριας μόδας στο να κάνει το καλό και να το προωθήσει το σωστό, γιατί πάνω απ' όλα υπάρχει η μοναδικότητα του κάθε σχεδίου. Δεν θα ξεχάσω ποτέ, πριν πάρα πολλά χρόνια, μπορώ να πω και πριν 35 χρόνια, που ήμουν καλεσμένη σε μια συγκέντρωση στην Κύπρο και όλοι οι άνθρωποι, όλες οι γυναίκες ήρθαν ντυμένες με το ίδιο ύφασμα και με το ίδιο ρούχο. Και μου έκανε μεγάλη εντύπωση. Δηλαδή ήμασταν σε μια αίθουσα και ήμασταν σαν να ήταν μαθήτριες στο σχολείο, γιατί υπήρχε η μόδα τότε το καρό. Αχα, μάλιστα. Και ήταν μικρή κοινωνία, λίγοι άνθρωποι, μια πόλη της Κύπρου, η Πάφος, και έτυχε να πάω στο εμπορικό επιμελητήριο καλεσμένη σε μια συγκέντρωση που ήταν χορός του επιμελητηρίου και ήταν οι άνθρωποι, λέω ευτυχώς που και εγώ δεν φόρησα το ίδιο με αυτά τα άτομα. Είδατε λοιπόν που σας λέω ότι δεν θέλω να παραδειγματίζομαι και να ακολουθώ τι προστάζει η μόδα. Από τότε σκέφτηκα ότι πρέπει να ακολουθώ ανθρώπους και να σχεδιάζω αυτό που θα φοράω και να το ράβω αυτό που φοράω σε άλλη χώρα για να μην πέσω σε κάποια περίπτωση που να είμαστε όλοι σαν να είμαστε σχολείο. Ναι, έχετε δίκιο. Ήταν δηλαδή κάτι, γιατί η μόδα πολλές φορές, όλοι οι άνθρωποι διαβάζουμε τη μόδα και μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και μέσα από τα περιοδικά μόδας κλπ. Αλλά το να φοράμε το ίδιο ρούχο με παραλλαγές, αυτό είναι πάρα πολύ άσχημο. Ναι. Θα ήθελα το εξής. Πώς είναι η εμπειρία μιας σχεδιάστριας μόδας που ξεκινάει τη γενέτειρά της την Ελλάδα και πάει και ζει στο Λονδίνο να ανοίξει τα επαγγελματικά της φτερά. Πώς νιώθει? Όπως προείπα, δεν έχω επεκταθεί επαγγελματικά ακόμα στην Αγγλία, ούτε σε καμία άλλη χώρα. Βέβαια, τώρα έχουμε να δίνουμε στο Κάιρο. Δραστηριοποιούμε καθαρά εδώ ως αρχή, καθότι είμαστε νέοι, αλλά σιγά σιγά νομίζω ότι καθενός, όχι μόνο σχεδιαστή μόδας, οποιοδήποτε επαγγελματία, το όνειρο είναι να επεκταθεί όσο το δυνατόν σε περισσότερες χώρες και να ανοίξει, όπως είπατε, τα φτερά του και σε άλλους κόσμους. Χρυσάνθη, αν θέλει κάποιο άτομο που μας παρακολουθεί να επικοινωνήσει μαζί σας ή να έρθει να του κάνετε ένα σχέδιο μόδας, ένα ρούχο το οποίο να φορέσει, πού μπορεί να αποτανθεί για να σας συναντήσει? Θα μπορεί αρχικά να επικοινωνήσει μαζί μας με ένα email και κατόπιν να συνεννοηθούμε για οτιδήποτε θέλει. Το Χρυσάνθη Φαρμάκη Creations υπάρχει στο διαδίκτυο, το site μας, το e-shop, γιατί είμαστε e-shop πάνω απ' όλα, καθότι δεν υπάρχει φυσικό κατάστημα, και αρχίζουμε πια και συνεργαζόμαστε και με άλλα καταστήματα, και στην Κηφισιά, και στη Μύκονο θα είμαστε το καλοκαίρι, και σε άλλα νησιά, και στο Κάιρο, και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας. Σιγά σιγά επεκτηνόμεθα. Αλλά αρχικά θα μπορούσε να μας προσεγγίσει με ένα mail. Πιστεύετε ότι η μόδα είναι μέσο έκφρασης της προσωπικότητας? Ποια είναι η δική σας φιλοσοφία για το στυλ? Ακριβώς αυτό που είπατε. Μπορούμε να δώσουμε ένα σημάδι της προσωπικότητάς μας μέσα από το πώς ντυνόμαστε. Και έχω πει πολλές φορές και συμβουλή και προς τα νέα κορίτσια, το ότι όταν είμαστε κομψά ντυμένες οι γυναίκες, είτε μικρές είτε μεγάλες, δεν κρύβουμε το σώμα μας, αναδεικνύουμε την αξιοπρέπειά μας. Τι θα συμβουλεύατε τους νέους που ονειρεύονται μια καριέρα στη μόδα? Πολλά κορίτσια, πολλά αγόρια θέλουν να ασχοληθούν με τη μόδα. Τι θα τους συμβουλεύατε? Συμβουλή, δεν ξέρω αν είναι συμβουλή, αλλά
αν αγαπάς κάτι πάρα πολύ και με πάθος, που σημαίνει ότι το εξελίσσεις, καλυτερεύεις σε οτιδήποτε, τότε θα πας μπροστά. Έτσι πιστεύω. Έτσι πιστεύω. Αρκεί να το αγαπάς και να το καλλιεργείς, γιατί ο Θεός μπορεί να μας δίνει πολλά ταλέντα, αλλά πρέπει και να τα καλλιεργούμε κιόλας. Γιατί και ζούμε και σε ένα κόσμο διαρκώς που αλλάζει και εξελίσσεται σε κάθε επίπεδο. Επομένως, εμείς δεν μπορούμε σε οτιδήποτε κάνουμε να μένουμε πιο πίσω. Η επαγγελματική σας καριέρα είχε πάρα πολλές διαδρομές και πολλές στάσεις. Η μία στάση ήταν το τραγούδι. Ναι. Τι ήταν αυτό το οποίο σας έκανε να ασχοληθείτε με το τραγούδι και τι είναι αυτό που σας έκανε να αφήσετε οτιδήποτε έχει σχέση με το επαγγελματικό σας παρελθόν και να ασχοληθείτε με τη μόδα? Ή και τα δύο συνάδουν, δηλαδή μήπως μια γυναίκα που τραγουδάει, είναι καλλιτέχνηδα, πρέπει να προσέχει τον εαυτό της, πρέπει να προσέχει το στυλ της, τον ντυσιμό της, και η εμπειρία σας εκεί συνετέλεσε στο να ασχοληθείτε και με τα ρούχα, ή ήταν η μητέρα σας το αίτιο που σας έκανε αυτή τη στιγμή να ασχοληθείτε? Ναι, νομίζω αυτό είναι. Η μητέρα. Τώρα, όσον αφορά τα τραγούδια, ήταν και αυτό ένα από τα χαρίσματα που μου έδωσε ο καλός Θεούλης, αλλά που μέσα μου ένιωθω ότι δεν ήταν ακριβώς αυτό που μου τέριαζε. Και την αγάπη για το ρούχο και το ντύσιμο την είχα από μικρό παιδί. Επομένως, νομίζω ότι η ίδια η ζωή μας φέρνει πραγματικά αυτό που μας ταιριάζει στο τέλος. Ποια είναι τα ανεκπλήρωτα όνειρά σας? Τι θέλετε να κάνετε ακόμη στη ζωή σας? Δεν σκέφτομαι τίποτα άλλο παρά το να μας αγαπήσουν όσο το δυνατόν περισσότερες κυρίες, να αισθάνονται πραγματικά ξεχωριστές με το να φοράνε τις δημιουργίες μου, και δεν σκέφτομαι τίποτα άλλο παρά αυτό που εύχεται όλος ο κόσμος, να έχουμε πάνω απ' όλα την υγεία μας και ό,τι φέρει η ζωή. Η ζωή στα φέρνει. Οτιδήποτε γίνεται στη ζωή μας γίνεται για κάποιο λόγο. Να ακούσουμε όμως τώρα στη τηλεφωνική επικοινωνία την αγαπητή και φίλη μας τη Βούλα και μετά να συνεχίσουμε την ωραία συνομιλία που έχουμε σήμερα. Βεβαίως. Σας ακούμε. Καλημέρα. Καλημέρα Βούλα. Καλημέρα Βούλα. Συγχαρητήρια, αγαπημένες μου, για τα θέματα που χειρίζεσαι και έχουν αντίκτυπο στην κοινωνία που δεν ξέρει το αύριο και τι θα συμβεί. Σήμερα μιλάτε για τη μόδα. Για τη μόδα. Που η ωραία κυρία που έχεις μαζί σου είναι ταλαντούχος στην τέχνη διαμέσου της μόδας. Η Χρυσάνθη. Την αγαπώ πολύ, γιατί από τα νύχια μέχρι την κορφή φαίνεται ότι τα μεταφέρει την τέχνη διαμέσου της μόδας. Και εσείς φοράτε τις δημιουργίες της. Ναι, ασφαλώς, γιατί τη λατρεύω. Γιατί έχει... Εσύ Άντι μου, πώς προβλέπεις τη χρονιά που μας έρχεται? Κοιτάξτε, η χρονιά που μας έρχεται είναι πάρα πολύ δύσκολη χρονιά, αλλά η δημιουργία και η μόδα μας δίνει δύναμη. Μέσα στη στενοχώρια μας, στις απεισιόδοξες σκέψεις που κάνουμε, στα προβλήματα που ακούμε καθημερινώς, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μας βομβαρδίζουν, πόλεμοι, αεροπορικά δυστυχήματα, ενδοοικογενειακή βία, οικονομική εξαθλίωση, άνθρωποι πεινάνε, άνθρωποι υποφέρουν, έχουμε και τη μόδα, έχουμε και τη δημιουργία που μέσα από τη στεναχώρια μας έρχεται η χαρά μας. Και ανεξάρτητα από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε στην καθημερινότητά μας και με τη χρονιά που φεύγει και η χρονιά που μου έρχεται, η μόδα είναι κάτι που μας δίνει χαρά, ευτυχία. Πάντοτε, και από αρχαιοτά των χρόνων. Η χρονιά το 2025 δεν είναι η καλύτερη χρονιά. Τι θα γίνει? Υπάρχουν τα προβλήματα. Για πολέμους θέλω να μου πεις, για πολέμους. Ευελπιστούμε ότι ο Ντόναλντ Τραμπ θα κάνει κάτι καλό αυτός. Θα κάνει κάτι καλό και θα βάλει τέλος στον πόλεμο της Ουκρανίας. Αυτό περιμένουμε όλοι εναγωνίως και ευελπιστούμε και προσευχόμαστε να είναι καλά στην υγεία του, να βάλει μια τάξη και να βάλει τον Ζελένσκι στη θέση του και την Καμάλα Χάρις να φύγει από το προσκήνιο.
Γιατί μέχρι την τελευταία μέρα που κυβερνάει την Αμερική ο Τζο Μπάιντεν και η Καμάλα Χάρις, μόνο καταστροφή έρχεται στην ανθρωπότητα. Τα είχες πει από την αρχή και δεν τα πίστευα εγώ. Θάνατη και καταστροφή δημιουργείται στην Ουκρανία. Ευελπιστούμε να είναι καλά ο Τραμπ και να φέρει. Αλλά δεν είναι μόνο η Ουκρανία, είναι και η Συρία και τα διάφορα άλλα μέρη. Το Ισραήλ, ο πόλεμος στην Ουκρανία έχει αρχή και δεν έχει τέλος. Και ευελπιστούμε να βρεθεί τέλος σε αυτό και στα άλλα θέματα σιγά σιγά θα βρεθούν λύσεις. Και να μην θρηνήσουμε θύματα και σε άλλες χώρες. Γιατί μετά τη Συρία έχουμε την Κύπρο. Μετά την Κύπρο έχουμε τα ελληνικά νησιά. Έχουμε δηλαδή το κακό για να κλείσει, λέει μια παροιμία, πρέπει να τριτώσει. Έχουμε πολλά προβλήματα. Το Ισραήλ, όλα αυτά πάνε μαζί τώρα. Το βοηθάει η Τουρκία. Ο Ερντοάν αποδείχθηκε ότι είναι ο πιο κατάλληλος αυτή τη στιγμή ηγέτης που κυβερνάει, διευθύνει, απειλεί και καταφέρνει καταστάσεις. Ναι. Ευελπιστούμε να σταματήσουν εδώ οι καταστάσεις. Και το κυριότερο, οι άνθρωποι να είναι μονιασμένοι, να αγαπάνε όλοι ο ένας τον άλλον και να μην υπάρχουν καταστάσεις και άσχημα γεγονότα μες στις χώρες τους. Δεν ξέρετε, αγαπητή Βούλα, τι διαφθορά υπάρχουν σε κοινωνίες μικρές. Αυτά δεν είναι επί του παρόντος να τα συζητήσουμε σήμερα, γιατί το ξέρω τι υπάρχει. Τι συμβαίνει στην Κύπρο, τι συμβαίνουν σε άλλες χώρες. Εμείς αυτή τη στιγμή μιλάμε για τη μόδα, μιλάμε για κάτι ευχάριστο, μιλάμε για τη δημιουργία. Συνοδοιπόρος στο σημερινό μας ταξίδι ζωής είναι μια ταλαντούχα Ελληνίδα international μόδας, η Χρυσάνθη. Πρέπει να μιλήσουμε για ευχάριστα γεγονότα. Πρέπει να μιλάμε πάντα με αισιοδοξία. Να δώσουμε ευχές στον κόσμο. Να γελάμε, να αγαπάμε και να δίνουμε. Και να προσφέρουμε στον άνθρωπο. Και εσείς, γιατί ανταποδίδεται αυτό. Εσείς, Βούλα, είστε μια καταπληκτική γυναίκα. Γυράσκωνα ή διδασκόμενος, έλεγαν οι αρχαίοι. Είστε μια γυναίκα για παράδειγμα, προς μίμηση, για παράδειγμα όλων των ανθρώπων. Μεγαλώνετε και προσφέρετε. Προσφέρετε, αγαπάτε τους ανθρώπους, αγαπάτε τον εαυτό σας, αγαπάτε την κοινωνία. Είστε παρούσα παντού. Τρέχετε συνεχώς να προλάβετε, να τη χαιρετήσετε. Μα η Χρυσάνθη με αποκάλυψε. Γλυκιά μου, γλυκιά. Το ξέρεις? Πώς σας αποκάλυψε? Με είδες κάπου που περνούσα και μου λέει τι ωραία κυρία που είσαι. Άρα έχετε μαγνητισμό, Βούλα. Ναι, πού με ήξερε, με ήξερε. Δεν σε ήξερε, τι και είδες ότι της βγήκε σε καλό, γιατί μετά ανταλλάξαμε διάφορα και μετά έγινε την επίδειξη στη μεγάλη. Που είχε αντίκτυπο και τρελαθήκανε όλοι εκεί πέρα. Τίποτε δεν είναι τυχαίο, Βούλα. Όλα τα πράγματα στη ζωή μας είναι πεπρωμένα. Ακόμη και η συνάντηση που είχαμε σήμερα με τη Χρυσάνθη εδώ στο Λιμπέσκο Σέντερ, τίποτε δεν είναι τυχαίο. Το χάρηκες πολύ, έτσι. Γιατί η Χρυσάνθη θα είναι μια βάση να την γνωρίσουν άνθρωποι στον Καναδά, στην Αγγλία, στην Κύπρο, στην Ελλάδα. Και να σου πω, και θα είμαι και μέσα στη μέση Βούλα η Σαραντάρη. Και θα είστε κι εσείς. Μια γυναίκα που είστε στήριγμα για πάρα πολλούς νέους δημιουργούς, για πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Εγώ αγαπάω, αγάπη μου, και όταν αγαπάς δεν χάνεις. Δεν χάνεις. Και είστε μια γυναίκα που σας ξέρει όλος ο κόσμος. Και είστε μια γυναίκα που σας αγαπάνε όλοι οι άνθρωποι. Μόνο δεν ξέρω πόσο θα αντέξω. Θα αντέξετε. Από μικρά παιδιά μέχρι ηλικιωμένους. Όλοι οι πολιτικοί σας ξέρουν. Όλος ο κόσμος σας ξέρει. Παντού. Και εσείς δίνετε χέρι βοήθεια σε όλους τους ανθρώπους. Όσο μπορώ. Και τώρα και μάλιστα ασχολείστε... τώρα, κοίταξε να δεις, τώρα θα γίνει το εξής. Θα βραβεύσουν τώρα 100 προσωπικότητες αντρών, και να το ακούσετε κιόλας, στην Αθήνα, 100 άτομα προσωπικότητων της Αθήνας. Θα γίνει και 24 του μηνός στην Αθήνα, και έχω βάλει μέσα και το Σμαραγδί και έχω βάλει και τους γιατρούς της καινοτομίας της καρδιοχειρουργικής που ήρθαν καινούργοι, και γίνεται το μπαμ, με 2 τρύπες γίνεται η καρδιά χωρίς να βγάλουν την καρδιά και τη χειρουργούνε. Σε ευχαριστούμε για τη τηλεφωνική επικοινωνία. Ναι, μπράβο, καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλάκια, κορίτσι μου, και εσύ. Να σχολιάσουμε λίγο, Χρυσάνθη, το τηλεφώνημα της φίλης της Βούλας, Βούλα Σαραντάρη. Μια γυναίκα αεκίνητη, μια γυναίκα που δεν τα βάζει κάτω. Μύθος. Και είμαι της γνώμης και εμείς να φτάσουμε στην ηλικία της και να είμαστε τόσο δυναμικές
και να έχουμε τόση δύναμη ψυχής μέσα για να βοηθάμε τους ανθρώπους και να είμαστε μέσα στα κοινά. Είναι μια γυναίκα η οποία είναι τυχερή πάνω απ' όλα και είναι μια γυναίκα η οποία είναι δυναμική, έχει πυγμή στον εαυτό της και είμαι της γνώμης ότι μπορεί η γυναίκα αυτή να σας ανοίξει μεγάλους δρόμους, γιατί τον καλλιτέχνη τον βοηθάνε συγκυρίες. Βεβαίως, βεβαίως και είμαι πολύ ευγνώμων. Όσο ταλέντο και να έχει ένας καλλιτέχνης, εάν δεν βρει τις κατάλληλες συνθήκες και τους κατάλληλους ανθρώπους, δεν προχωράει στη ζωή. Ακριβώς, συμφωνώ απόλυτα. Γι' αυτό, αν μοιραστούμε τις εμπειρίες ταλαντούχων σχεδιαστών μόδας, τους βοήθησαν οι καταστάσεις και οι άνθρωποι. Και η Βούλα Σαραντάρη είναι ένας σταθμός στη ζωή σας. Έτσι. Ένα πιο ευχάριστο θέμα για να αλλάξουμε λίγο και για τους τηλεθεατές μας που μας παρακολουθούν. Ο κινηματογράφος κυρία Λουπέσκου, γενικώς η 7η τέχνη, αποκαλούμενη 7η τέχνη, μας χαλαρώνει πολλές φορές και μεγάλοι σκηνοθέτες έχουν πει ότι ξυπνάνε το όραμά μας και διευρύνουν και τους ορίζοντές μας. Θέλω να σας ρωτήσω με αφορμή την ταινία που παίζεται ήδη στους κινηματογράφους, ενδεχομένως να πρωταγωνιστείς και στα Όσκαρ, για τη Μαρία Κάλλας. Και θέλω να σας ρωτήσω πρώτα την ηθοποιό που την υποδίεται. Μάλιστα είχατε αναφερθεί σε πολλά βιβλία της, έχετε αναφερθεί και σε προσωπικότητες μεγάλων αστέρων του Χόλιγουντ. Η Αντζελίνα Τζολί που υποδίεται τη Μαρία Κάλλας, τι άνθρωπος είναι σαν γυναίκα και σαν προσωπικότητα? Ήταν ικανή ώστε να υποδηθεί και το συγκεκριμένο ρόλο? Για να σας ρωτήσω στη συνέχεια και για την προσωπικότητα της Μαρία Κάλλας, της Ελληνίδας σοπράνο που μας έκανε περήφανος. Σίγουρα είναι η κατάλληλη ηθοποιός να υποδηθεί αυτό το ρόλο, γιατί έχουν κοινά στοιχεία. Απλώς η Μαρία Κάλλας δεν είχε παιδιά. Η ίδια είχε υιοθετήσει παιδιά. Είχε αλλάξει άνδρες, είχε προβλήματα τεράστια στο συναισθηματικό της κομμάτι. Και το ίδιο έχει και η Αντζελίνα Τζολί. Και είχαμε συνοδοιπόρο σε ένα ταξίδι ζωής την κυρία Αλής, η οποία η Αλής γνώριζε τη Μαρία Κάλλας, κύριε Καλιμτζάκη, και ο πατέρας της και η ίδια προσωπικά. Σίγουρα η Αντζελίνα Τζολί είναι το κατάλληλο άτομο. Είναι το κατάλληλο άτομο. Η σχέση της Μαρία Κάλλας... Ευελπιστώ η Αντζελίνα Τζολί στο τέλος της ζωής της να μην αυτοκτονήσει όπως αυτοκτόνησε η Μαρία Κάλλας. Ναι, πολλά και με τα υπνοτικά χάπια είχαν ακουστεί πάρα πολλά, μην τα λέμε τώρα και στον αέρα. Η σχέση της Μαρία Κάλλας με τον Αριστοτέλη Ωνάση, κυρία Λουπέσκου, επειδή και από την ταινία γνωρίζουμε όλες αυτές τις πληροφορίες, αλλά και στην ταινία φαίνεται καθαρά ότι ήταν μια πολύ πονεμένη ψυχή, ένα δυστυχισμένο άτομο η Μαρία. Ποια ήταν ακριβώς η σχέση της με τον Αριστοτέλη Ωνάση? Όντως την πίεζε, υπήρχε κόντρα μεταξύ τους, ήταν μια σχέση μόνο αλληλοεξάρτηση, να το πω, μια απλή σχέση πάθους καθαρά και δεν υπήρχε το αντίστοιχο ενδιαφέρον από την πλευρά του μεγάλου Έλληνα? Ήταν σχέση πεπρωμένου και καρμική. Δηλαδή, πεπρωμένου για ποιο λόγο? Αυτή η γυναίκα συνάντησε τον Αριστοτέλη Ωνάση, ήταν μια γυναίκα φιλόδοξη, ήταν μια γυναίκα που την ενδιαφέρει η κλειδί, το χρήμα, η πολυτέλεια και έκανε τα πάντα όταν γνώρισε τον Αριστοτέλη Ωνάση για να είναι μαζί του, αλλά ο Αριστοτέλης Ωνάσης ήταν φτερός στον άνεμο όσον αφορά το συναισθηματικό του και τις γυναίκες. Το ενδιαφέρει το χρήμα. Και έναν άνθρωπο που τον ενδιαφέρει το χρήμα δεν έχει συναίσθημα. Και ο Αριστοτέλης Ωνάσης οτιδήποτε έκανε στη ζωή του, κυνηγώντας το χρήμα, έκανε θύματα πολλές γυναίκες. Και η Μαρία Κάλλας ήταν ένα θύμα συναισθηματικό του Αριστοτέλη Ωνάση, που η γυναίκα λόγω της ευαισθησίας της δεν μπορούσε να το ξεπεράσει ποτέ και κατέληξε εκεί που κατέληξε. Just in time, I found you just in time. Before you came, my time was running low. I was lost
the losing dice were tossed. My bridges all were crossed. Now you're here. Now I know just where I'm going. No more doubt or fear. I found my way. Oh, love came just in time. You found me just in time and changed my lonely life that lucky day. Ασχοληθούμε τώρα με άτομα τα οποία το γνωρίζουν και το γνωρίζουν όλος ο κόσμος. Ναι. Όπως η Μαρία Κάλλας. Η Μαρία Κάλλας ήταν η επιτομή της κομψότητας και της θεατρικότητας. Αν ζούσε η Μαρία Κάλλας και έρχονταν κοντά σας να τη σχεδιάσετε, θα λαμβάνατε υπόψη της το χαρακτήρα της, γλώσσα του σώματος της, το ντύσιμο όπως την βλέπατε ντυμένη? Βεβαίως. Προφανώς θα είχε και άποψη για το τι θα ήθελε. Αλλά ναι, όταν βλέπεις έναν άνθρωπο, λίγο πολύ καταλαβαίνεις τι θα μπορεί να του ταιριάξει, τι θα μπορεί να υποστηρίξει και εάν χρειάζεται και κάποιες διορθώσεις, με τη σύμφωνη γνώμη του, σαφώς θα γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Υπάρχει μια εκπομπή στην Ελλάδα, όπου υπάρχει ένας ειδικός, υπάρχουν 2-3 άτομα, τα οποία κάνουν κριτική για τον τρόπο που ντύνονται τα άτομα, που παρευρίσκονται. Δεν βλέπω πολύ τηλεόραση. Δυστυχώς η τηλεόραση δεν είναι σε καλό σημείο. Και δεύτερον, θλίβομαι, εξοργίζομαι, στενοχωριέμαι όταν οι κριτές προσβάλλουν απίστευτα πολύ τις διαγωνιζόμενες, που όπως προείπα δεν έχουν όλες την ίδια ικανότητα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στον πολιτισμό γενικότερα μιας χώρας να ξέρεις πώς να μιλάς. Να μιλάς ευγενικά. Και όλο αυτό που πλασάρεται κιόλας μέσα από την ελληνική τηλεόραση, γιατί μιλάμε για την Ελλάδα τώρα, στον κόσμο, σιγά σιγά παραδειγματίζεται από αυτούς ο κόσμος και υιοθετεί μια τέτοια συμπεριφορά. Και γι' αυτό εξοργίζομαι πάρα πολύ. Και προτιμώ να μην τα παρακολουθώ καθόλου. Και το κυριότερο είναι νέα παιδιά, που τα παιδιά αυτά παθαίνουν διάφορα ψυχολογικά, που στο τέλος αυτό τους δημιουργεί ψυχολογικά τραύματα. Με την άγνοια όμως της ηλικίας τους και την έλλειψη εμπειρίας, θα έπρεπε κάποιοι άλλοι να τα προστατεύουν αυτά τα παιδιά. Αλλά δεν είναι μόνο παιδιά, πηγαίνουν και μεγάλες κυρίες. Δεν μπορεί ο κριτής να είναι 10 και 20 χρόνια μικρότερος από την διαγωνιζόμενη και να της μιλά προσβλητικά. Θα μπορεί να τη διορθώσει και να της πει κάποια πράγματα με πολύ διαφορετικό τρόπο. Είναι πολύ σημαντικό ο τρόπος που μιλάμε, ο τρόπος που φερόμαστε, δείχνει τον πολιτισμό. Το ρούχο που μας αρέσει και το ρούχο που μας ταιριάζει, πολλές φορές παίζει ρόλο και το σώδιό μας. Δηλαδή, τα λιοντάρια θέλουν να έχουν έντονα χρώματα. Οι ιχθύς θέλουν να έχουν διαφορετικά χρώματα. Οι δίδυμοι διαφορετικά χρώματα. Ναι. Οι ταύροι διαφορετικά χρώματα. Δηλαδή, παίζει μεγάλο ρόλο. Ναι. Παίζει ρόλο πώς δίνεται η μάνα μας, ο πατέρας μας, το περιβάλλον μας, το πρότυπό μας. Έτσι ακριβώς. Ο δάσκαλός μας, ο θείος μας. Ποιος είναι ο άνθρωπος που είναι κοντά σε εμάς. Ναι. Πώς είναι οι φίλες μας. Πολλές κοπέλες, όταν είναι στην εφηβική τους ηλικία, μιμούνται το ντύσιμο των ανθρώπων που έχουν οικειότητα. Σωστά. Οπότε παίζουν σημαντικοί παράγοντες ρόλο. Και πώς είναι δυνατόν τώρα μια νέα κοπέλα 17 χρονών, 18, 20, 25 να πηγαίνει σε μια επιτροπή και εκεί να τις λένε οι κριτές με ποια αιτιολογία. Τα άτομα αυτά ντύνονται κατάλληλα. Οι ίδιοι, αν κάνανε κριτική στον εαυτό τους, θα κρίνανε τον εαυτό τους ότι είναι οι καθώς πρέπει, καλοντημένοι άνθρωποι και τα παιδιά αυτά, οι άνθρωποι που βγαίνουν κοντά τους δεν είναι σωστά. Δηλαδή υπάρχουν πολλά ερωτηματικά εδώ. Έτσι ακριβώς. Άραγε δεν πρέπει να αντιγράφουμε ξένες εκπομπές, γιατί είναι πολύ διαφορετικό το ντύσιμο των Άγγλων και των Αμερικάνων από ότι των Ελληνίδων και των Κυπρίων. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ. Και πάμε τώρα, εάν ερχόταν κοντά σας η Μαρία Κάλλας, τι
τι χρώματα θα τις επιλέγατε? Θα τις επέλεγα γήινα χρώματα, όχι έντονα. Εκεί με πηγαίνει η προσωπικότητά της. Και πάμε στην Αντζελίνα Τζολί. Ο χαρακτήρας της είναι ισχυρή, είναι ανεξάρτητη, γεμάτη ενσυναίσθηση. Έχει αφιερώσει μεγάλο μέρος της ζωής της σε ανθρωπιστικά ζητήματα. Μερικές φορές δηλώνει μία ητοπάθεια και μία ευαισθησία. Κάνει αυτογνωσία και είναι μια γυναίκα μάνα που αγαπάει και τα δικά της παιδιά και τα παιδιά που έχει υιοθετήσει. Είναι μια γυναίκα τραυματισμένη στο συναισθηματικό της κομμάτι και φαίνεται αυτό στο ύφος της. Και διατηρεί όμως στη δουλειά της μια ισχυρή ταυτότητα, ενώ φοβάται να αναδείξει τη σκοτεινή πλευρά του εαυτού της, τα συναισθηματικά της, τη στενοχώρια της. Είναι μια γυναίκα πολύ εγκλωβισμένη στον εαυτό της. Σε αυτή τη γυναίκα, αν ερχόταν τώρα κοντά σας, τι ρούχα θα τις επιλέγατε? Θα προσπαθούσα να προσαρμόσω την κομψότητα και τη φινέτσα που εμένα με το brand μου με διακρίνει επάνω της. Συζητώντας μαζί της στο τι χρώμα θα ήθελε. Σίγουρα θα της σχεδιάσετε ένα ρούχο σαν αυτό που φοράτε. Αυτό θα της άρεσε. Αυτό που φοράτε σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι της γνώμης. Όταν σας είδα να το φοράτε, μου ήρθε στο μυαλό η Αντζελίνα Τζολί. Ναι. Είναι ένα στυλ που πιστεύω θα της τέριαζε απόλυτα. Χαίρομαι. Χαίρομαι πάρα πολύ. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του ωραίου ταξιδιού. Πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Είπαμε τόσα πολλά πράγματα. Πριν κλείσουμε, φίλες και φίλοι, το ταξίδι μας, θα θέλαμε, Χρυσάνθη, να μας πείτε ποια γυναίκα είναι ωραία ντυμένη στην Ελλάδα. Θαύμαζα, συγγνώμη που σας διακόπτω, θαύμαζα πάρα πολύ την κυρία Σαρτζετάκη, τη σύζυγο του πρώην πρωθυπουργού. Τη θεωρούσα πολύ κομψή γυναίκα. Ήταν η προσωπικότητά της πάνω απ' όλα που έδαινε με το όλο στυλ της και έτσι έβγαζε κάτι πάρα πολύ κομψό και πάρα πολύ όμορφο. Και όπως είπα και πριν, το να είμαστε ντυμένες κομψά και όχι προκλητικά, δεν κρύβουμε το σώμα μας, αναδεικνύουμε την αξιοπρέπειά μας. Το ντύσιμο γενικότερα μιας γυναίκας θεωρώ ότι είναι το σωστό ντύσιμο, το κομψό ντύσιμο, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ μεγάλο διαβατήριο για πάρα πολλά πράγματα. Σίγουρα, για την καλή της ψυχολογία πάνω απ' όλα. Γιατί μια γυναίκα όταν νιώθει καλά με τα ρούχα της, νιώθει καλά και σε πολλούς τομείς. Δηλαδή, πολλές φορές, αν δεν ντυνόμαστε σωστά ή δεν νιώθουμε καλά, αυτό μας επηρεάζει γενικά σε όλες τις δραστηριότητές μας, στην καθημερινότητά μας. Ναι, σωστά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ωραίο ταξίδι που είχαμε σήμερα. Ταξίδι στη μόδα, φίλες και φίλοι. Καλή χρονιά. Σας ευχηθώ καλή χρονιά και να πραγματοποιηθούν όλα τα όνειρά σας και να έχετε μεγάλη επιτυχία το 2025. Ευχαριστώ. Και να κάνετε μεγάλες αλλαγές στο επαγγελματικό σας κομμάτι και να αρχίσετε δραστηριότητες στην Ελλάδα και να σας γνωρίσουν πάρα πολλοί άνθρωποι, γιατί έχετε πραγματικό ταλέντο σε αυτό που κάνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε και μην ξεχνάτε ποτέ ότι στο ταξίδι της ζωής η ζωή είναι ωραία και κυρία Χρυσάνθη να βάλετε πρόγραμμα στη Μύκονο, γιατί η Μύκονος είναι ένα κέντρο που μαγνητίζει όλους τους ανθρώπους που θέλουν να ασχοληθούν και ασχολούνται με τη μόδα. Πρώτα είναι η Μύκονος και μετά είναι η Αθήνα. Θα είμαστε εκεί το καλοκαίρι. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστώ και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Φίλες και φίλοι, καλή χρονιά να έχετε και ευτυχισμένο το 2025 που να το υποδειχτούμε όλοι με καλή υγεία, ευτυχία, ειρήνη και οικονομική ευμάρεια. Γεια σας.